Να πούμε εδώ πέρα όπως λένε υδραυλικά παπακώστας, υδραυλικά Υλικά οικοδομό, μαλάκα, το όνομα κάθεται. γελίε. Ο άλλος τραβάει την κάμερα, μαλάκα. Τραβάει, αλήθεια. Με αυτό το όνομα Ο Σνίκερ, ο ψεύτης, ούτε ότι μέχρι καλά το το που δεν είσαι. κινητό ρε μαλάκα και το έχει έτσι και τραβάει ο Λούλης. πορωμένος μαλάκα, πορωμένος. Υδραυλικά πλασκασοβίτης. Καθοδίτης μαμά θέλω να πιω. Τι είπες αγόρι μου. Θέλω τσοκό πλασκασοβίτης. Και το πάει στο γιατρό το παιδί, τι έπαθε μα το παιδί, κυρία μου, τραμπούλησε τη γλώσσα του. Γιατί ζήτησε να πιω μεγάλα, τι γάλα πλασκασοβίτης. Τραμπούλησε και λίγο τη δικιά μου τώρα. Δεν το κάνεις πλακασοβίτης, πλασκλάρ, μαλάκα. Πλασκλάρ. Δεν υπάρχει τέτοιος πλασκλάρ. Πλάσκα. Και το πάρει αλλού μετά. Όχι πλασκάς. Πλακά. Τι πλακά ρε μαλάκα, το πλακάκια. Πλακασοβίτης. Πλακάκια από τον πλακά. Θα το κάνεις ισοβίτης καλύτερα. Όχι, αυτό υπάρχει. Είναι και τελείω. Ισοβίτης, ισόβια, μια ζωή. Πλάσκα ισοβίτης. Για να δούμε τι δεν θα παίξουμε την επόμενη εβδομάδα. Δεν μου να τσάτσε εσύ με το κινητάκι στο χέρι. Δεν είναι κινητό αυτό. Μπορεί και την επόμενη. Μπορεί και αύριο να μην παίξουμε τίποτα από όλα αυτά. Οπότε άσε το. Επόμενη εβδομάδα είναι Πάντως σίγουρο. το The most lonely day of my